Λοιπόν, είμαστε τώρα στο ναό της Κοιμήσεως της Θεοτόκου. Δηλαδή εδώ έρθει η Παναγία μας, εδώ είναι η Γεστημανή. Λοιπόν, η πρώτη εκκλησία λέει ότι την έφτιαξε η Αγία Ελένη. Δεν συμφωνούν, διαφωνούν πολύ γι' αυτό. Και μάλλον λέει είχε κάνει ένα μικρό εκκλησάκι ο γεραιός αυτοκράτορ Μαρκιανός μαζί με τη γυναίκα του την Πουλχερία που βρέθηκαν στην 4η Οικουμενική Σύνοδο, έτσι που γίνεται και πατριαρχείο, από αρχιεπισκοπή γίνεται πατριαρχείο. Ναι, σωστά, για να με βλέπετε, ναι. Σωστά. Λοιπόν, είμαι καλά έτσι? Έλα στη σκιά, έλα στη σκιά. Λοιπόν, και μας λέει ότι υπήρχε αυτό το παρεκκλήσι. Όμως, ιστορικά αναφέρει ότι την έκτισε ο αυτοκράτορ Θεοδόσιος ο Μικρός και μάλιστα λέει ότι είναι σταυροειδής, θα κατεβούμε κάτω, καμαροσκεπαστή, και μάλιστα άλλοι λένε ότι την είσοδό του δεν την είχε από εδώ, αλλά την είχε προς βορρά, η οποία έχει κλείσει από αυτή τη μεριά. Κατεβαίνοντας λοιπόν 48 σκαλοπάτια, στη δεξιά μεριά, στη μέση περίπου υπάρχει το παρεκκλήσι των γονέων της Παναγίας μας που θα πάμε Ιωακήμ Γιάννης, γιατί μετά την κοίμησή τους μεταφέρθηκαν στο ναό εδώ. Και από αριστερά όπως κατεβαίνουμε είναι του Μνήστορος, του Ιωσήφ του Μνήστορος, έτσι, που ανήκει στους Αρμενίους, είναι όλα χωρισμένα. Κατεβαίνουμε κάτω λοιπόν και δεξιά θα βρούμε το κουβούκλιο που θα προσκυνήσουμε τον τάφο της Παναγίας μας και στη συνέχεια κάνει δηλαδή, μπαίνεις, βλέπει περίπου βόρεια και βγαίνει προς Ανατολάς, έτσι. Και βγαίνουμε από εκεί για να πάμε σε ένα πιο μικρό, εκεί που γίνεται η λειτουργία προσκομιδή, γιατί η λειτουργία καθεαυτού γίνεται πάνω στον τάφο της Παναγίας μας, να προσκυνήσουμε την πολύ ωραία εικόνα της Παναγίας, της Ιεροσολυμίτισσας, η οποία ο Άγιος Παΐσιος έλεγε για αυτή την εικόνα όταν την είδε, ότι συμφωνούσε ότι έτσι ήταν η Παναγία μας, δηλαδή βλέποντας την εικόνα αυτή, γιατί δεν είναι βυζαντινού ρυθμού η εικόνα, είναι η εικόνα όπως τη φαντάστηκε και την αγιογράφηση Τατιανή, σε όνειρο που είδε. Αν δούμε όμως την Παναγία πραγματικά όπως θα τη δούμε τώρα, έτσι πρέπει να ήταν όταν ήταν σε μικρή ηλικία, γιατί δεν υπήρχε ο βυζαντινός ρυθμός εκείνη την εποχή, αλλά προσεγγίζει πάρα πολύ. Λοιπόν, θα κατεβούμε τώρα να προσκυνήσουμε. Μέσα υπάρχει παρεκκλήση του Αγίου Νικολάου και του Αγίου Στεφάνου. Θα τα προσκυνήσουμε. Δεν θα πάρουμε εκείνο που είπαμε προηγουμένως. Θα προσκυνήσουμε, θα αφήσουμε όποιος θέλει χαρτάκια για την παράκληση. Θα ψάλουμε το απολυτίκιον. Μπορούμε να ψάλουμε εξαποστηλάριο. Και γενικώς ό,τι έχουμε τον ελεύθερο χρόνο, έχουμε χρόνο δηλαδή να πούμε ό,τι θέλουμε σύμφωνα με τον σεβασμιότατο ό,τι θέλουμε. Βεβαίως θα ψάλουμε. Σιγά σιγά τα σκαλοπάτια, σιγά σιγά. Εδώ. Small church. Λοιπόν, ναι. Στην εφόρα λέει. Ή του Ιωσήφ του Μνήστορος. Όχι, στην εφόρα.
Ο τάφος της Παναγίας, βέβαια. Ναι, είναι βίντεο. Ο τάφος της Παναγίας. Θα βγω και θα μπεις εσύ. Seguido. Ναι. Θα πάμε πίσω. Άγιε πίστεψε και στις ταινίες συνόδου και πνεύματος, ελέησον Κύριε, ελέησον Κύριε, ελέησον. Δόξα τω Πατρί και Υιό και Βίντεο. Εμείς
και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Μόνη αυγή και άφναντος Παρθένος, Θεόνος χώρος και Ιησούσα, πρέσβευε του ελεηθήνε και σου παρθήνε τους αιώνας. Ελέησον μας ο Θεός και τον έγγελος του Μητάς Απάσχων και ελέησον. Ελέησον και όμως περιπέρα να πάσω, και εις ψυχές του και την έργου του βασιλείου, και η υπέρνηση του εκείνου του πάντων έργου του συνδεδιακούς του, όπως κύρωσε ο Θεός τα βασιλευτήν αυτών και εκείνο για να πάψω, τα ελέη του βασιλείου των ουρανών, και άφησε με αυτό μαθήμα στο προπονάνο βασιλείου του Θεού Μαρισφών. Και είδε είχαμε και ελέησον, ο Θεός που να βάλουν και πάσχουν του πάνω, Βασίλη. Ναι. Το βγείτε, ελάτε πείτε. Έχει και στη γωνία ένα σταυρό, εκεί είναι ωραία να βγάλουμε. Α, ναι, ναι. Λίγο πιο κάτω. Κοιτάξτε το πιάνει και εκείνο. Δεν το πιάνει, δεν φαίνεται από εδώ σταυρό. Α, ναι. Χριστό, στάσου. Βίντεο είναι. Πιο κάτω, πιο κάτω. Φαίνεται εξαγραμματικό χρόνο. Εδώ. Πατέρα Επιφάνιε. Έλα. Ο Χρήστος εξέφρασε την επιθυμία να πάει εκεί πέρα σε εκεί το κεντρικό διάζωμα στην τρύπα και να ζήσει εκεί το υπόλοιπο του βίου του. Ελεύθερο. Ελεύθερος είναι, οικογένεια δεν έχει. Πούμε τον Πάτρο Κωνσταντίνο να έρθει. Τελικά τι έγινε με τη Χοτζοβίτσα? Αχ, κάποιος πρέπει να γίνεται κακός. Τι να κάνουμε όμως, για το καλό της. Ας μην το καταλαβαίνει. Πρέπει να την αφήσεις να κατέβει. Ω, κι άλλο πόσο έδωσε, οι άλλοι που είναι κάτω. Βλέπετε που πάνε οι άλλοι. Δεν θα ερχόταν από εδώ κυρία Μαρία. Εκεί δεν πάμε. Ναι, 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 ναι. Εγώ νόμιζα αυτό ήσαμε. Όχι. Όταν λένε ότι έχουμε περπάτημα, δεν έχουμε περπάτημα. Παίρνουμε σειρά τώρα και φωτογραφίες. Α, τέλεια. Τέλεια. Να, Γιώργο, που εκεί είναι η γωνία που τραβάω ο σταυρός. Δεν φαίνεται. Εγώ βίντεο τραβάω. 1, 2, 3 και φεύγουμε. Πάμε. Πού εδώ είμαι έρθει σε ένα χρόνο. Έλα γόρι μου το νερό σου.
Νεκτάρι, πιο κάτω να σταυρώσω. Α, δεν είναι αυτό. Τι είναι το παλαιό το Έτσι που κάνετε το πράγμα. Κοίταξε, εκείνο το τυχάκι που είναι εκεί το βλέπεις. Εκείνο το τυχάκι το δείχνουν για να μαζεύουν το νερό. Όταν βρέχει το κατρακυλάει. θα πάμε εκεί που πάνε και εκεί. Όχι, όχι. Τη χαρά και το Δεν έχεις πάει στην Ελλάδα. Κοίταξε, Αντώνιος ηγούμενος. Ήταν η τελευταία ανακαίνιση που έγινε, το 1995 πρόσωπα. Όταν γεννήθηκε ο Χρήστος.
ωραία. Τα σκηνώματα των Αγίων, είναι ολόκληρα τα σώματα. Και ο Άγιος Ιωάννης, οι δύο κτήτορες της Μονής, ο Ζεβίκης. Και βρέθηκε άφθαρτος. Είναι ένα το χέρι του, τα πόδια του και τα παπούτσια του. Αγιοκατατάχθηκε πρόσφατα. Ήταν ένας Ρουμάνος ο οποίος ασκήτευε εδώ στο μοναστήρι, πέθανε, τον ενταφίασαν και στην εκταφή του βρέθηκε άφθαρτος. Ναι, παλιότερα είχαν αυτό το πρόσωπο, είναι τα γένεια του όλα άφθαρτος. Όπως Ζεβίκης. Ένας Ρουμάνος παπάς που ασκήτευε εδώ τη δεκαετία του 80. Είμαστε στο κελί του προφήτη Ηλία, στο ασκητήριο. Έλα, πες το, Πάτερ. Πάτερ, πες το λίγο. Πού είμαστε? Είμαστε στη Σπηλιά, όπου έμεινε ο προφήτης Ηλίας και κρυβόταν από τη βασίλισσα, δεν θυμάμαι πια. Το όνομα της δεν το θυμάμαι δυστυχώς. Στην Παλαιά Διαθήκη, θυμάσαι Πάτερ? Πώς ήταν το όνομα της βασίλισσας? Πρώτη. Που κυνηγούσε τον προφήτη Ηλία να το σκοτώσει. Τέλος πάντων. Εδώ πέρα που κρυβόταν από τη βασίλισσα. Προσευχόταν πάντα, ναι. Εδώ τον τάιζε. Έστελνε ο Θεός με ένα κοράκι φαγητό. Ψωμί το πρωί και το απόγευμα βράδυ κρέας. Ναι.
Ναι, όχι, ναι, το... Το πρωί ψωμί και το βράδυ κρέας. Και μετά, επίσης, αυτή τη σπηλιά ερχόταν και προσευχόταν ο Άγιος Ιωακήμ. Πατέρας της Παναγίας. Ο πατέρας της Παναγίας, για να κάνουν ένα παιδί. Και η Άννα στην αυλή του σπιτιού. Αμάν. Και να δούμε μέσα και το σπίτι. Ξέρεις για τη σπηλιά αυτή, ναι. Ξέρεις. Όχι. Είναι αυτό που... Ναι. Το προφέτη Ηλία. Φέρνουν το κοράκι, το ψωμί, το πρωί και το κρέας το κάτω. Χρήστο, έλα δώσε φως. Έχεις κινητό, μπορείς να δώσει φως. Αυτά τα βίντεο θα στα δώσω όλα. Όχι ούτως ή άλλως. Τι φως δεν δώσεις. Τέτοιο να δώσω. Δες ψαλτήρι που κάνουν. Φακό. Βασίλη, δες ψαλτήρι που κάνουν. Με την πέτρα αυτό. Και Αγία Τράπεζα βέβαια. Να ξεφτεί μέσα στη σπηλιά. Πρόχεισε παιδιά. Πόσο χρονιά. Αυτή η σπηλιά. Όχι, Το προχριστούγεννα. όχι. Ο προφήτης Ηλίας, πόσο χρονών κοιμήθη. Δεν έχει. Δεν κοιμήθη. Που τον κόφουν το κεφάλι, δεν είναι αυτός. Ο προφήτης Ηλίας. Τον μπερδεύω. Είναι αυτός που έχουμε εμείς έξω. Τον πήρε το Ναι, άρμα. αυτό πήγαν έξω, πέρα το άρμα. Αυτό το μπερδεύω. Ο προφήτης Ηλίας επήρθη. Που κατεβήκε και τον πήρε. Δεν κοιμήθηκε. Δεν είναι μαμά. Σαραντάριον όρος. Να, Χρήστο, πώς λέγεται, Ιερά Μονή του Σαρανταρίου όρους. Έχει και κάτι όλα. Δεν είναι εδώ η ώρα. Ευλογείτε. Ευχαριστώ. Παρακαλώ. Βασίλη, το όνομα. Ναι, Βασίλειος. Ευχαριστώ, παιδί μου. Παρακαλώ. Οι μαύρες. Το είδε και λέει μπράβο, μαμά, μπράβο. Είδες, βέβαια. Μπράβο. Βέβαια. Είναι σπηλιά. Έχει μέσα κάτι. Κάτσε την Παναγία σου μελάνη. Εδώ αριστερά. Τώρα όσο μπορώ να το φωτίσω. Όχι, δεν είναι μπροστά σου. Εγώ είμαι η ζωή και η Ανάσταση. Είναι μια σπηλιά. Κάνα βοηθάνει, Σπηλιά, αλλά δεν βλέπουμε να λέει κάτι. Κάτι σου βγάζει. Εδώ, εδώ.
Que esa fue la piedra aquí. Είναι πάνω πράγματος. Σήμερον της σωτηρίας ημών το κεφάλαιον και του απεώνος μυστηρίου η φανέρωση, ο Υιός του Θεού, Υιός της Παρθένου γίνεται και Γαβρίλ την χάριν ευαγγελίζεται, διότι ημείς είναι αυτό, η Θεοτόκο βοήσομεν και χαριτωμένη ο Κύριος μετά σου. Πάτερ ημών, ο εν της ουρανής, αγιαστήτω το όνομά σου, ελεύθερη η βασιλεία σου, γεννηθήτω το θέλημά σου, ως εν ουρανό και επί της γης, των άρτων ημών των επιούσιων, δώσει μην σήμερον, και άφεση μην τα οφείλματα ημών, όσοι εμείς αφιέμεν στους φλέκτες ημών, και εμείς εν έγκυση μας εις πειρασμών, αλλά είσαι ημάς από του οδυνού. Και υπέρ του καταξιωθήνε ημάς ακροάσεως του Αγίου Ευαγγελίου Κύριον το Θεόν ημών ηγετεύσομαι. Λέξον Κύριε, Διαωθή ακούσομεν του Αγίου Ευαγγελίου ειρήνη πάση. Και το πνεύμα σου. Εκ του καταμανθέων Αγίου Ευαγγελίου του ανάγνωσμα πρόσχομαι. Δόξα σοι Κύριε, δόξα σοι. Το καιρό εκείνο ανοίχθη ο Ιησούς στην έρημον υπό του πνεύματος, πειραστήνε υπό του διαβόλου, και νηστεύσας ημέρας 40 και νύχτας 40 ύστερον επείνασε, και προσελθόν αυτό ο πειρασμός είπεν, «Η Υιώση του Θεού, είναι ηλίθιοι ούτε άρθιοι γένονται». Ο δε αποκριθής είπε, «Γέγραψε, ούκε πάρτο μόνο ζήσετε άνθρωπος, αλλά επί παντή ρήματι εκπορευωμένο δια στόματος Θεού». Τότε παραλαμβάνει αυτόν ο διάβολος στην Αγίαν πόλη, και εις νησίν αυτόν επί το πτερίγιον του ιερού, και λέγει αυτό, «Η Υιώση του Θεού, βάλε σε αυτόν κάτω, γέγραπτε γάρο ότι της αγγέλης αυτού εντελείται περί σου, και επιχειρώ να ρούσισε, μήποτε προσκόψεις προς λίθον τον πόδα σου». Έφη αυτό ο Ιησούς πάλι γέγραπτε, ούκ εκπειράσεις Κύριον τον Θεόν σου. Πάλι παραλαμβάνει αυτόν ο διάβολος εις όρος υψηλουργία, και δείκνυσιν αυτό πάσα στας βασιλείας του κόσμου, και την δόξαν αυτόν, και λέγει αυτό, «Αυτά πάντα σοι δώσω εάν πεσόν προσκυνήσεις με». Τότε λέγει αυτό ο Ιησούς, «Είπαγε ο πίσω μου σατανά, γέγραπτε γάρ, Κύριον τον Θεό σου προσκυνήσεις και αυτόν μόνο λατρεύσεις». Τότε αφήσιν αυτόν ο διάβολος, και οι του άγγελοι προσήλθον και διηγώνουν αυτόν. Δόξα σοι Κύριε, δόξα σοι. Λέησον ημάς ο Θεός κατά το μέγα ελαιός του δεομεθά σου επάκουσον, και λέησον. Έτσι δεόμεθα υπέρ των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών. Έτσι δεόμεθα υπέρ του Πατρός και Πατριάρχου ημών Θεοφύλου, και πάσης της αγιοταχικής αδελφότητος. Λέησον, Κύριε, λέησον. Έτσι δεόμεθα υπέρ ελέους, ζωής, ειρήνης, υγείας, σωτηρίας και της σκέψεως συγχωρήσεως, και αφέσεως των αμαρτιών των δούλων του Θεού, πάντων των ευλαβών προσκυνητών, των Παναγίων προσκυνημάτων της Αγίας Γης, Ιερουσαλήμων και πάσης της περιχώρου της Ιουδαίας. Ιδέ του συγχωρηθήνε αυτόν, παυδημένη με εκουσιών δε και ακούσιον. Λέησον, Κύριε, λέησον. Ότι ελεήμου και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχεις, και σε την δόξα να αναπέμπουμε. Το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύματι, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Δόξα σε Χριστέ ο Θεός, η ελπίσιμον δόξα σε. Χριστός ο αληθινός Θεός ημών, τες πρεσβείες, Παναχάμ και Παναμόμεν και τας ημιτρός,
τη αδυνάμει του Τιμίου και Ζωοποιού Σταυρού, χάρη του Παναγίου και Ζωοδόχου Τάφου, ηγεσίες του Τιμίου Εδόξου Προφήτου Προδρόμου και Βαπτιστού Ιωάννου, των Αγίων Εδόξων και Πανεπιστήμων Αποστόλων, των Αγίων Εδόξων και Καλλινίκων Μαρτύρων, των Οσίων και Θεοχώρων Πατέρων ημών, των Αγίων και Δικαίων Θεοπατώρων Ιακήμ και Άνης και πάντων των Αγίων, ελεήσε και σώσε εμάς, τους αγαθός, φιλάνθρωπος και ελεήμων Θεός. Διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς. Αμήν. Το Σαραντάριον όρος ονομάζεται και όρος των πειρασμών. Γιατί εδώ ο Χριστός ανέβηκε μετά από τη βάφτισή του, αφού βαφτίστηκε στον Ιορδάνη ποταμό, ακριβώς την ίδια διαδρομή που κάναμε και εμείς. Μετά τη βάφτισή του που έγινε σε εκείνο το σημείο που βαφτιστήκαμε, ανέβηκε εδώ και νήστεψε 40 ημέρες και 40 νύχτες. Γιατί? Επειδή θα άρχιζε το δημόσιο έργο του να κηρύξει σε όλο τον κόσμο την αλήθεια του Ευαγγελίου, πρώτα νήστεψε. Αυτό κάτι να μας λέει, ότι η νηστεία είναι η καλύτερη προετοιμασία όταν είναι να αρχίσουμε κάτι πολύ μεγάλο, σπουδαίο και σωτήριο. Γι' αυτό και νηστεύουμε. Γι' αυτό και η Εκκλησία καθιέρωσε πάντοτε πριν από τις μεγάλες γιορτές να έχουμε νηστεία. Χριστούγεννα, Πάσχα, τώρα της Παναγίας, γιατί για να ζήσουμε αυτό το γεγονός χωρίς προετοιμασία δεν θα καταλάβουμε τίποτα. Αλλά και εδώ που ήρθε ο Χριστός, παρότι Θεός και άνθρωπος, ο διάβολος δεν τον άφησε χωρίς πειρασμούς. Ήρθε εδώ και του έδωσε τους 3 κυριότερους και γενικούς πειρασμούς που όλοι οι άνθρωποι έχουμε. Ποιοι είναι αυτοί οι πειρασμοί? Πρώτα του είπε, αν είσαι Υιός του Θεού, πες αυτές τις πέτρες, είδατε πόσες πέτρες έχει εδώ, πες αυτές τις πέτρες να γίνουν ψωμί και να φας να χορτάσεις. 40 μέρες και 40 νύχτες είναι μεγάλη άσκηση. Και ο Χριστός του απαντάει ότι ο άνθρωπος δεν ζει μόνο με ψωμί, ζει και με το λόγο του Κυρίου. Θέλοντας να του πει ότι ο άνθρωπος δεν είναι μόνο σώμα, έχει και ψυχή. Δεν είναι μόνο τι θα φάμε και τι θα πιούμε, είναι να τρώει και να πίνει και η ψυχή μας. Δεύτερος πειρασμός. Τον πιάνει και τον πηγαίνει πού? Στη σκεπή της Εκκλησίας, του Ναού του Σολομώντος. Και αυτό σημαίνει ότι ο διάβολος μας πειράζει και μέσα και πάνω στην Εκκλησία. Δεν μας αφήνει πουθενά χωρίς πειρασμούς. Και του λέει, πέσει από εδώ και άμα είσαι Υιός του Θεού, θα σε πιάσουν οι άγγελοι. Και ο Χριστός του απαντάει, τον Θεόν δεν το βάζει σε πειρασμό, δηλαδή σε δοκιμασία. Δεν δοκιμάζεις τον Θεό. Γι' αυτό λοιπόν και εμείς αδελφοί μου, με την πίστη, την απιστία μας πολλές φορές, με το να θέλουμε να κάνουμε το δικό μας θέλημα, και αν δεν γίνεται βάζουμε σε πειρασμό το Θεό και τον δοκιμάζουμε, δεν είναι σωστό. Οι πατέρες λένε, ο Χριστός λέει, χτύπα την πόρτα να ανοίξει. Αν δεν ανοίξει όμως, δεν της πάνεις να μπεις μέσα. Αν δεν θέλει ο Θεός να ανοίξει, πρέπει να το δεχόμαστε το θέλημα του Θεού. Δεν βάζουμε το Θεό σε πειρασμό. Και τρίτον, τον πήρε και τον πήγε σε ένα όρος υψηλών, οι πατέρες λέει ήταν κάπου εδώ ψηλά, και του έδειξε όλα τα βασίλεια και τη δόξα όλου του κόσμου. Και του λέει, όλα αυτά θα γίνουν δικά σου, άμα παίζεις να με προσκυνήσεις. Γιατί ο διάβολος αυτό θέλει, να προσκυνάμε αυτόν και όχι τον Θεό. Και τότε ο Χριστός του λέει, φύγε πίσω μου Σατανά, μόνο το Θεό προσκυνάμε και λατρεύουμε. 3 μεγάλοι πειρασμοί. Τα υλικά, ο πειρασμός να γίνεται το θέλημά μας, ο εγωισμός μας δηλαδή, και η δόξα όλου του κόσμου. Από αυτούς τους πειρασμούς όλοι υποφέρουμε. Εδώ λοιπόν που είμαστε και ο Χριστός πέρασε τους πειρασμούς σαν άνθρωπος και άρχισε το σωτήριο έργο του. Δείτε εκεί πέρα την εικόνα, δείχνει τον Χριστό να περνάει τους πειρασμούς και δείτε τον διάβολο πως γκρεμοτζακίστηκε κάτω. Έτσι λοιπόν, σε εκεί την πέτρα που προσκυνήσατε, εκεί ο Χριστός δέχτηκε τους πειρασμούς. Να πάρουμε δύναμη από εδώ, τους πειρασμούς της ζωής μας και εμείς, να βγαίνουμε νικητές. Με τη χάρη και το έλεος του Θεού. Και να νικάμε τους πειρασμούς και να έρχεται σε εμάς η χάρη του Θεού. Βοήθειά μας. Αμήν. Καλό κατεβόδιο. Ένα κεράκι που θα το πούμε εδώ το κεράκι. Έρχεται ο Άγιος Πρωτοσύγκριτος. Ευλογή και ευλογή. Προσώς λέει ο Θεός. Αμήν. Αμήν. Ευχαριστούμε. Ελάτε, πάμε για τα κεράκια και για τα... Εδώ τι βλέπω. Τι βλέπουμε εδώ. Μήπως είναι εδώ η σικομορέα που ήταν πάνω ο Ζακχαίος. Αυτή είναι, να.
Εδώ είναι η συμφωνία παραφιάδης αυτής που ανέβηκε ο Ζακχαίος για να δει τον Χριστό όταν ο Χριστός περνούσε από εδώ από τον Ιεριχώ. Βλέπετε, εδώ είναι το θέατρο, βέβαια ήταν πολύ μεγαλύτερο, το κόψαμε και το κλείσαμε μέσα γιατί καθένας έκανε κομματάκι. Αυτό που είπαμε. Που περνάει, αυτό που σας είπα, δεν σας είπα, μια δική σας το χώρο. Διαβάστε το Ευαγγέλιο. Έβγαλα βίντεο. Ότι περνώντας ο Χριστός, κάποιος εδώ που ήταν τελώνης ονόματι Ζακχαίος, ήθελε και αυτός να δει τον Χριστό. Αλλά είχε πάρα πολύ κόσμο. Και αυτός, όπως μας λέει το Ευαγγέλιο, ήταν την ηλικία μικρός, κοντός. Γι' αυτό λοιπόν, για να δει τον Χριστό κι αυτός, ανέβηκε πάνω σε ένα δέντρο για να περάσει ο Χριστός να το δει. Αυτό το δέντρο ήταν μια σικομουριά. Και όταν ο Χριστός τον είδε, σταμάτησε σε τόσο κόσμο και τον λέει: Ζακχαίε, στρέψες κατάβηκε. Γρήγορα να κατέβεις από το δέντρο, γιατί σήμερα θα μείνω στο σπίτι σου. Γιατί ο Χριστός κατάλαβε τη διάθεση που είχε να μετανιώσει για τις αμαρτίες του, γιατί αυτός ήταν η τελώνης. Φορεσπράκτο. Δεν ήταν απλά φορεσπράκτο. Οι τελώνες, ξέρετε, εκείνη την εποχή έκαναν το εξής. Αν έπρεπε να δώσεις ένα, λέγανε ότι πρέπει να δώσεις 10. Το ένα το δίνανε, το απέδιδαν του φόρου, τα 9 τα κρατούσαν. Και αν έλεγε δεν τα δίνω, σε κατέδιδαν στην ρωμαϊκή εξουσία. Ποιον θα πιστεύω. Αλλά αυτό που αξίζει στο Ζακχαίο είναι και το εξής. Καλό είναι να μετανιώνεις για μια σου αμαρτία, αλλά πρέπει για να τη διορθώνεις. Ο Ζακχαίος μετάνιωσε για τις αμαρτίες του, αλλά δεν έμεινε εκεί. Τι έκανε, τι είπε. Θυμάσαι. Από όποιον λέει ότι πήρα, θα δώσω, λέει, πίσω 4 φορές. Σε πήρα 1, θα σε δώσω 4. Και τη μισή μου περιουσία θα τη δώσω ελεημοσύνη. Όταν μετανιώνουμε για κάτι, πρέπει να διορθώνουμε και την αδικία. Όχι κλέβω, μετανιώνω και κρατάω και τα κλωμμένα. Να τα δίνουμε πίσω. Σωστά. Σωστά. Άντε. Βοήθειά μας ο Άγιος Ζακχαίος να γράψει το όνομα του εκεί στον Πάτερ Φιλούμενε. Κάνει πολύ ωραία γεωγραφία εδώ στο... Προσκυνήστε, προσκυνήστε. Ευχαριστώ. Καλά είστε, πατήσεις Κυριακός καλά, ο Γέροντας όλοι καλά. Όλοι καλά.
Γιατί πέρδικα λέγανε οι Άραβες εδώ την Παναγία. Η παράδοση λέει ότι όταν η Παναγία με τον Χριστό, με δύο Χριστός, βρέφος, φύγανε από τη Βηθλεέμ να πάνε στην Αίγυπτο, πέρασαν από αυτό το μέρος και την είδαν οι διόχοι τόσο όμορφη και την είπαν ότι ήταν όμορφη σαν πέρδικα. Γι' αυτό και στα αραβικά το όνομά της σημαίνει μοναστήρι της Πέρδικας. Πέρδικας. Ναι, το σπήλαιο είναι ακριβώς από κάτω, σώζεται το σπήλαιο, όπου η Παναγία και μία σταγόνα από το γάλα της έπεσε κάτω και άσπρισε όλο το σπήλαιο κάτω. Το δεύτερο τον έκανε μπάνιο. Και με αυτά τα νερά έκανε μπάνιο και έναν ακόμα, ανοίξτε λίγο να πρέσω τις πρώτες. Έκανε μπάνιο ένα ακόμα παιδί που ήταν μέσα στο σπήλαιο και η παράδοση ότι αυτό το παιδί ήταν ο ληστής που ήταν από τα δεξιά του Χριστού. Ο ληστής που σώθηκε. Κάνανε μπάνιο στο ίδιο νερό. Η παράδοση, δεν είναι ιστορία, αλλά ακριβώς από κάτω είναι το σπήλαιο. Γι' αυτό ήρθε και ο Άγιος Γεράσιμος εδώ, δηλαδή επειδή... Ήταν το σπήλαιο ναι. Και από εκεί έκανε το μοναστήρι. Να κατεβείτε και κάτω να προσκυνήσετε. Ακριβώς από κάτω. Ο Κάιν τον Άβελ. Ο Άβελ τον Κάιν. Εδώ ο Μωυσής που πάει στο Φαράω στην Αλφή του Φαράω της Αδέρνη. Γεια σου, καλησπέρα. Να είστε καλοί. Θεολόγος γράφει. Από εδώ, από εκεί. Κάντε μια συλλήψη. Κυρία Σοφή, κυρία Μαρία, περιμένετε με εκεί έξω. Λοιπόν, ο τάφος του Αγίου Θεοδοσίου του Κοινοβιάρχου εκκινείται το 532. Εδώ, ο τάφος του Αγίου Θεοδοσίου του Κοινοβιάρχου. Για αυτούς που ψάλουν είναι των δακρύων σουροές, έτσι. Η Αγία Ευλογία, η μητέρα του Αγίου Θεοδοσίου. Δίπλα. Δεν είναι καινοτάφιο, δεν έχουμε καινοτάφιο. Λοιπόν, η Αγία Σοφία, η μητέρα του Αγίου Σάβα. Η Αγία Θεοδότη, η μητέρα των Αγίων Αναργύρων. Ο Άγιος Ιωάννης ο Μόσχος, πέρας του Λιμονάριου, για αυτούς που κάνουν το άσταμα για την προλογία. Η Αγία Μαρία, η μητέρα των Ιωάννου και Αρκαδίου που είπαμε κάτω, ξενοφόντος οικογένεια που ήρθε από την Κωνσταντινούπολη, με το καράβι και τα λοιπά που ήρθε και βγήκε τα παιδιά. Στις 26 Ιανουαρίου που είπαμε τη γιορτάζει. Λοιπόν, έτσι, γυρίσατε γύρω-γύρω, δεν λένε για τα παιδάκια. Η Αγία Σοφία είπαμε η μητέρα του Αγίου Σάββα. Βλέπει τις σπηλιές. Εδώ είναι μια πολύ παλιά εικόνα του Αγίου Αντωνίου του Μεγάλου. Σε κόπτικο, σε κόπτικη εικόνα. Εδώ είπαμε, η μάγη κατ' αρμία να κάμψε προς η Ρόδη και το σημαίνει διάλυση οδού. Σταματάνε εδώ, είναι το σπηλαιώδης που σταματήσανε. Δεν είναι μητέρα των Αγίων Αναργύρων. Και εδώ λοιπόν, ήρθε ο Άγιος Θεοδόσιος, βρήκε τη σπηλιά το 1900 ο Λεόντιος, έκτισε ότι ήταν αυτή, βρήκε τη σπηλιά, την καθάρισε
Και εδώ υπάρχουν οι τάφοι των Αγίων που είπαμε. Και μάλιστα φτιάχτηκε ο ναός αυτός είναι κατά το 1910. Και ανεβαίνουμε και πάμε. Φιλοξενία των τριών που γιορτάζουμε και στην Πεντηκοστή. Λοιπόν, έρχεται εδώ λοιπόν η Αγία Ελένη, βρίσκει το σημείο που ανελήφθη ο Κύριος και κάνει την οκταγωνική εκκλησία. Θα δούμε τώρα ότι έχει απομείνει. Ό,τι έχει απομείνει θα το δούμε έξω. Μας το λέει κιόλας. Λοιπόν, πατάει και ανελήφθη. Αυτό θα προσκυνήσουμε, γονατίζουμε και βάζουμε το χέρι και φυλάμε κιόλας. Ανήκει, είπαμε, είναι μουσουλμανικό βακούφι. Ανήκει στους μουσουλμάνους, γι' αυτό και πληρώνουμε που μπαίνουμε. Δεν το καταλάβατε. Προσκυνήστε πάτερ και τι δεν έρχονται να είστε. Προσκυνήστε λίγο να κατηγορούμε τα σκόρπιση. Θα πάμε κύριε και τα σκόρπιση. Αυτή η αγία είναι όχι, γιατί το 13ο αιώνα όταν ήρθαν οι Αμερικανοί δώσανε πολλά προβλήματά μας. Είχαμε βέβαια τη συνθήκη του Ομάρη, δηλαδή σε όλα τα ένα από αυτό ήταν το στους Μαρτίνους. Και το δώσανε και ήταν όπως του Λαζάρου. Για όπου πας και πληρώνεις. Αυτό το λαδάκι το ρίχνει αυτό και την ό,τι κάνουμε πια. Πώς άνθρωποι, όποιος θέλει ψηλά και να δώσει κάποιο νομίσματα τα έχει. Μπορείτε ταυτόχρονα και από εδώ. Και από εδώ. Έχει απόσταση, αλλά μεγάλο είναι. Ένας από εμάς. Μπράβο, Λεβέντη. Πάρουμε την ευλογία του Θεού. Τσάντα κρατήστε λίγο. Βίντεο σας τραβάω για να το έχετε. Γονατίζουμε, προσκυνάμε και περνάμε απέναντι στο μοναστήρι μας, το ακριβώς, του αλέτου.
Εδώ ανελήφθη, έγινε στην πρώτη η ανάλυση. Δεν είναι άλλη εμφάνιση εμφανίζεται μετά από μια επαγγέλια. Και άλλη ανάλυση. Ο πατέρα εδώ έρχεστε και ήξερε πότε πώς είναι. Έξω είναι υπάρχουν τα ναούς της τώρα. Πού πάμε? Σκέψτε. Εντάξει, προσκυνήσατε όλοι. Σας τραβάω βίντεο για να το έχουν όλοι ενθύμιο. Ελάτε. Καλά, εντάξει. Εκ του κατά Λουκάν Αγίου Ευαγγελίου το ανάγνωσμα πρόσκομε. Δόξα Συ, Κύριε, δόξα Συ. Το καιρό εκείνο Αναστάσου Ιησούς εκ νεκρών έστι εν μέσω των μαθητών αυτού και λέγει αυτής ειρήνη μην. Το ηθέντες δε και έμφοβοι γενόμενοι εδώκουν πνεύμα θεωρήν και είπεν αυτής τη τεταραγμένη εστέ και δια τη διαλογισμοί αναβαίνουσιν εν τες καρδιές ημών, είδετε τα σχήρας μου και τους πόδας μου, ότι αυτός εγώ ημί. Ψηλαφίσατε με και είδετε, ότι πνεύμα σάρκα και οστέα ουκ έχει, καθώς εμέ θεωρείτε έχοντα. Και τούτο υπόν επέδειξεν αυτής τα σχήρας και τους πόδας. Έτι δε απιστούντον αυτόν από της χαράς και θαυμαζόντων είπεν αυτής, έχετε τη βρόσιμον ενθάδε, οι δε επέδωκαν αυτό ηχθείος οπ του μέρους και από μελισσίου Κυρίου. Και λαβών ενώπιον αυτόν έφαγεν. Είπε δε αυτής, ούτι λόγιους ελάλησα προς ημάς αίτιον συν ημίν, ότι δίπληρωθήνε πάντα και γραμμένα εν τον νόμο Μωσέως και προφήτες και ψαλμείς περί εμού. Τότε διήνυξεν αυτόν τον νουν, του συνιένετας γραφάς, και είπεν αυτής, ότι ούτω γέγραπτε και ούτως έδιπαθή των Χριστών και αναστήνε εκ νεκρών τη τρίτη ημέρα και κηρυχθήνε επί το ονόματι αυτού μετάνοιαν και άφεσιν αμαρτιών εις πάντα τα έθνη αρξάμενον από Ιερουσαλήμ. Ημείς δεστε μάρτυρες τούτων και ειδού εγώ αποστέλω την επαγγελία του Πατρός μου εφημάς. Ημείς δε καθίσατε εν την πόλη Ιερουσαλήμ έως σου ενδύσιστε δύναμην εξ ύψους. Εξήγαγε δε αυτούς έξω έως εις Βηθανίαν και πάραστας χείρας αυτού ευλόγησεν αυτούς και γένετο εν το ευλογήν αυτών αυτούς διέστη απ' αυτόν και ανεφέρετο εις τον ουρανόν. Και αυτοί προσκυνήσαντες αυτόν υπέστρεψαν εις Ιερουσαλήμ με τα χαράς μεγάλης και ήσαν διαπαντός εν το ιερό.
Δόξα σε Χριστέ ο Θεός, ελπίς ημών, Κύριε, δόξα σε Χριστός, ο αληθινός Θεός ημών, ο Αναστάς εκ των νεκρών, τες φορτεβείς Παναχράντου και Παναμόμογίας αυτομητρός, δυνάμει τιμίου και ζώπιου σταυρού, χάρη του Παναγίου και ζωοδόχου τάφου, προστασίες τιμίων επουρανίων αήλων δυνάμων σωμάτων, οικεσίες τιμίων δόξου προβήτωρου δρόμου του Ιωάννου, των Αγίων Αδόξων και Πανεκρίμων Αποστόλων, των Αγίων Αδόξων Δωματικών Ιεραρχών, των Αγίων Αδόξων Μεγάλων Μαρτύρων, Καλλινικών Μαρτύρων, Νεοφανών Μαρτύρων, Έθνων Ιερομαρτύρων, των Οσίων και Θεοφόρων Πατέρων των Ασκησιλαμψάντων, των Αγίων Αδόξων Θαυματουργών και Γεματικών Αργύρων, των Αγίων και Δικαίων Θεοπατώρων Ιακήμ Γιάννης και πάνω των Αγίων, ελεήσιος σε ημάς, ως αγαθός φιλάνθρωπος και ελεήμων Θεός, διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός ημών, ελέησον και σώσον ημάς. Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς. Εύχομαι ο Θεός να στερεώνει την αδελφότητα εδώ και να δίνει δύναμη στις μοναχές και στον πατέρα Χίλιου να διακονούν και να έχουν αυταπάρνηση, ούτως ώστε με την χάρη του και με το έλεος του να πορεύονται στη ζωή τους και για την κατά ψυχή και καρδία σωτηρία, αλλά και για την καλή ομολογία μέσα σε αυτό εδώ το περιβάλλον στο οποίο ζουν. Λοιπόν, βλέπετε εδώ είναι το τρίτο μέρος, το βρίσκεται ότι έγινε το ηλεκτροδρομικό λογαριασμό. Βλέπετε, να έχει και αναπαραστάσεις, βλέπετε. Να ο Παύλος. Ο Μέγας Παύλος είναι εδώ, κοιτάξτε. Κρατάει τα γραφή πάντα και τα ρούχα του Κυριακόνου Στέφανου. Η ταφή εκταφή είναι να κομματεί τη ψάχνουν 2 φορές το χρόνο γιορτάζουν. 27 Ιουλίου και κάπου πάρα και Αύγουστο. 2 Αυγούστου στη Μεγάλη Χριστίνη Παναγίας, να κομματεί το Λιψάνο. Η προδοσία, η αγωνία που προσεύχεται, έχει παραστάσει δηλαδή από λιθοβολισμό και από το κήπο. Έτσι το που πήγαμε. Προσεύχεται ο Κύριος πάει στον Πέτρο, είναι κουρασμένοι οι μαθητές, λέει το πνεύμα, αλλά έτσι είναι το παραστατό. Το λιθοβόλησε. Η μετάσταση στον Αγίο. Ο Άγιος Θωμάς. Κοιτάξτε το κάτι που δεν είπαμε. Ο Θωμάς που γεννήθηκε η Παναγία μας λείπει για να τον ευχαριστήσει, αφού φεύγει η Παναγία, ανελήφθη η Παναγία, την πήρε μαζί της ο Χριστός, ερχόντας ο Θωμάς για να τη χαιρετήσει που δεν την βρήκε, πετάει μέχρι την Αγία Ζώνη την Παναγία μας, στο Θωμά. Οπότε θα δώσει όρυφα και την έγινε παράσταση για να τον ευχαριστήσει, επειδή δεν ήταν στην ημέρα της κοιμήσεως που ήταν όλοι οι μαθητές Απόστολοι και περάτοροι της γης που λέει. Έλειπε ο Θωμάς. Βλέπετε, η αγωνία εδώ στον κήπο που πήγαμε και εδώ η προδοσία. Να το φιλί του Ιούδα, βλέπετε. Και να, αναπαράσταση που λέει το Ευαγγέλιο. Και η φιλία του Πέτρου βάλε το μαχαίρι μέσα, γιατί κόβει το αυτί του μάλλον. Βλέπετε εκεί, του κόβει το αυτί την ώρα που. Βλέπετε το οροκράτια, τα αεροσόλια που είναι πάνω σε κράτια. Όλοι κλεισμένοι. Εδώ αξίζει να πούμε και το εξής. Όταν λιθοβόλησαν τον Στέφανο, σε αυτό εδώ το μέρος, ο Στέφανος έκανε μια προσευχή την ώρα που τον λιθοβολούσε. Ποια ήταν η προσευχή? Μη λογαριάζεσαι με αυτό που κάνω σαν αμαρτία. Δηλαδή προσευχόταν για αυτούς που το λιθοβολούσαν. Ναι, για τους εχθρούς του, ναι. Ας το έχουμε κατά νου. Όταν ποικίλος τρόπος μας λιθοβολούν. Σε αυτό εδώ το μέρος. Λοιπόν,